3, 2, 1, φύγαμε. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, φίλοι του Πνευματικού Εργαστηρίου, του καναλιού μας στο YouTube. Είμαστε μαζί για να εξετάσουμε ένα ακόμα ζήτημα. Το παρόν ζήτημα το έχω ονομάσει τι υπάρχει μετά το θάνατο, και θα συνεχίσω από εκεί που είχα σταματήσει, από ένα θέμα που είχα πει εξηγώντας το θάνατο. Είχα πει ότι ο άνθρωπος όσο και να εξασθενεί και να μεγαλώνει και να μειώνονται οι δυνάμεις του, πάντα έχει μια ύπαρξη η οποία σε σχέση με το μηδέν είναι οσοδήποτε μεγάλη, και αυτό από το κάτι πρέπει να γίνει να πάμε στο μηδέν. Και είπα ότι αυτή η διαδικασία με βάση προηγούμενο βίντεο μου γίνεται όταν ενώνονται δύο αντίθετες δυνάμεις που το σύνολο είναι μηδέν. Έτσι λοιπόν από το κάτι πάμε στο μηδέν και φτάνουμε στο θάνατο. Αλλά μπορούμε με την ίδια λογική να πούμε ότι μετά το θάνατο αυτές οι ίδιες δυνάμεις που ενώθηκαν και φέρανε το μηδέν, το θάνατο, δεν μπορούν να ξαναχωριστούν και να ξαναγεννήσουν τον άνθρωπο ο οποίος πέθανε. Γι' αυτό και το θέμα έχει τον τίτλο τι υπάρχει μετά το θάνατο. Είναι αυτό το ερώτημα, ας πούμε, το οποίο έχουν βάλει πολλοί θρησκείες, πολιτισμοί, φιλόσοφοι έχουν αναρωτηθεί τι υπάρχει μετά το θάνατο. Καταρχάς να δούμε αν αυτές οι δυνάμεις που ενώνονται για που ξαναχωρίζονται μάλλον για να δημιουργήσουν τον εαυτό μας που πέθανε σε κάποιο μελλοντικό χρόνο, αν αυτό είναι κάτι τυχαίο. Μπορεί να συμβεί, μπορεί και να μην συμβεί, είναι η πρώτη μας άποψη. Δεν αποκλείεται να ξαναγεννηθείς, δεν αποκλείεται και να μην ξαναγεννηθείς. Αν όμως δούμε τα πράγματα αιτιοκρατικά, αυστηρά, ότι με μια άποψη ότι το κάθε τι στο σύμπαν έχει μια ορισμένη θέση σε έναν μηχανισμό, είναι δηλαδή ένα γρανάζι του μηχανισμού, και για να λειτουργεί ομαλά ο μηχανισμός χρειάζεται όλα τα γρανάζια, μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι πρέπει κάτι που έλειψε από το μηχανισμό για κάποιο λόγο κάποια στιγμή να ξαναεμφανιστεί. Δηλαδή ότι τα γρανάζια δεν χάνονται στην ομαλή λειτουργία του σύμπαντος, ας πούμε, με μια δετερμινιστική, αιτιοκρατική, αυστηρά άποψη που τοποθετεί το κάθε τι στη θέση του σαν γρανάζι ενός μηχανισμού. Αυτό μας οδηγεί στο ότι οι δυνάμεις που ενώθηκαν και φέραν το μηδέν, το θάνατο, κάποια στιγμή υπάρχει ανάγκη να ξαναχωριστούν και να ξαναγεννήσουν τον άνθρωπο ο οποίος πέθανε. Βέβαια το τι ακριβώς θα γεννήσουν από τον άνθρωπο, τι ακριβώς θα είναι αυτός ο άνθρωπος, αν θα είναι ο ίδιος, αν οι συνθήκες της ζωής του θα φτιάξουν κάτι άλλο από τον ίδιο τον άνθρωπο, αυτά είναι θέματα που είναι προς συζήτηση. Αλλά γενικά, ας πούμε, εξηγώντας καταρχάς το θάνατο ότι είναι ένωση αντίθετων δυνάμεων με σύνολο μηδέν, και λέγοντας ότι τίποτα δεν αποκλείει να ξαναποχωριστούν στο μέλλον αυτές οι δυνάμεις και να ξαναδημιουργήσουν αυτό το κάτι που ήταν ο άνθρωπος που πέθανε, και με βάση μια αυστηρά αιτιοκρατική δετερμινιστική άποψη που λέει ότι το κάθε τι στο σύμπαν είναι ένα κομμάτι ενός μηχανισμού και ότι το σύμπαν για να λειτουργεί χρειάζεται κάθε κομμάτι του μηχανισμού, αυτό μας οθεί να σκεφτούμε ότι μάλλον ο άνθρωπος κάποια στιγμή επανέρχεται στην εξέλιξη του σύμπαντος που πηγαίνει από το προς κάποια κατεύθυνση, επανέρχεται ίσως όχι με την ίδια μορφή, αλλά σαν ένα γρανάζι που χρειαζόμαστε ξανά για να ξαναδημιουργήσουμε το επόμενο βήμα του σύμπαντος, με τα γρανάζια τα οποία έχουν αλλάξει όσο εξελίσσεται το σύμπαν προς κάτι, θα τολμούσα να πω προς κάτι πιο τέλειο, ότι πηγαίνει από το χάος προς το τέλειο το σύμπαν, ας πούμε, για να βάλω και εδώ και μια άλλη άποψη, ότι γενικά προοδεύει το σύμπαν, και με αυτή την άποψη μετά το θάνατο είναι πολύ πιθανόν ότι οι άνθρωποι, οι δυνάμεις οι οποίες ενώθηκαν και τους εκμηδένισαν, ξαναχωρίζονται και τους ξαναδημιουργούν, και ότι ο άνθρωπος ξαναγεννιέται μετά το θάνατο. Τώρα σε τι ακριβώς μορφή και τι ακριβώς κρατάει τον παλιό χαρακτήρα, αυτό εξαρτάται από την εξέλιξη του σύμπαντος και τις ανάγκες του σύμπαντος. Αλλά γενικά όσο υπάρχει το σύμπαν, κάθε κομμάτι έχει την αξία του και πρέπει να συμπληρώνεται συνέχεια. Αυτά για τώρα, έκανα μια μικρή ανάλυση.
στο θέμα μου τι υπάρχει μετά το θάνατο, σύντομα κοντά σας με κάποιο άλλο θέμα. Γεια σας.